Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή σας χρονιά. Οι ραγδαίες αλλαγές στις χώρες του υπαρκτού σοσιαλισμού που σημάδεψαν το 1989 φέρνουν στο προσκήνιο τη συζήτηση για το μέλλον της αριστεράς. Τα ερωτήματα πολλά. Προς τα που βαδίζουν οι εξελίξεις στην Ανατολική Ευρώπη, πόσο προβληματίζουν τους σοσιαλιστές και τους κομμουνιστές στη Δύση, τι συμβαίνει στην Ελλάδα, ποιες οι προοπτικές του συνασπισμού, πώς διαγράφονται οι σχέσεις του με το ΠΑΣΟΚ και τι διεργασίες συμβαίνουν στους κόλπους του ΚΚΕ και της ΕΑΡ. Τα θέματα αυτά, ή τουλάχιστον ορισμένα από αυτά, όσο μας επιτρέψει ο περιορισμένος χρόνος της εκπομπής, θα επιχειρήσουμε να προσεγγίσουμε απόψε με τον καλεσμένο μας, που είναι ο κύριος Γρηγόρης Γιάνναρος, αναπληρωτής Υπουργός Βιομηχανίας, μέλος του εκτελεστικού γραφείου της ΕΑΡ και μέλος της Πολιτικής Επιτροπής του Συνασπισμού. Κύριε Γιάνναρε, καλώς ήρθατε στη ζωντανή εκπομπή Πρόσωπο με Πρόσωπο. Ας αρχίσουμε από τα του οίκου σας. Με αφορμή τις δηλώσεις που έκανε προχθές ένας στέλεχος του κομματός σας, ο κ. Γιάννης Τούντας, ήρθε ορμητικά, θα λέγαμε, στο προσκήνιο το θέμα της ηγεσίας της ΕΑΡ. Ένα θέμα που προϋπήρχε βέβαια, αλλά που ωστόσο φάνηκε και από τις τοποθετήσεις των μελών του εκτελεστικού γραφείου, αλλά και από δημόσιες δηλώσεις στέλεχών του κομματός σας, ότι προς το παρόν δεν πρόκειται να ανοίξει. Εσείς δεν ήσασταν μεταξύ εκείνων που έκαναν κάποια δήλωση. Γιατί? Απλούστατα γιατί θεωρώ ότι η ανακοίνηση τέτοιου θέματος τώρα είναι άστοχη, είναι άκυρη, και αν υποθέσουμε ότι θα γινόταν μια αλλαγή στην ηγεσία της ΕΑΡ αυτή τη στιγμή, αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα ο ρόλος της ΕΑΡ, της Ελληνικής Αριστεράς δηλαδή, στο συνασπισμό να υποβαθμιστεί, και γενικότερα ο ρόλος του ανανοητικού ρεύματος μέσα στην αριστερά, μέσα στην το κίνημα της αριστεράς, επίσης να υποβαθμιστεί. Η ελληνική αριστερά, πρέπει να πω, ότι ήταν έτοιμη για αυτές τις εξελίξεις. Δεν ξαφνιάστηκε. Εδώ και 20 χρόνια για αυτές τις ιδέες που σήμερα νομίζω ότι προωθούνται στις χώρες Ανατολικής Ευρώπης, πάλευε. Δικαιώθηκε από τις εξελίξεις. Είναι έτοιμη συνεπώς να παίξει το ρόλο της μέσα στις νέες συνθήκες.